καλέσω τον χοροδιδάσκαλο και πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Αιγύρου, κύριο Βασιλείου Βασίλειο, και τον πρόεδρο του Λαογραφικού και Πολιτιστικού Συλλόγου Άινο Ινόη στο Χρυσοφόρη, κυρία Αναστασία Πετρέση, γιατί απλά η ανταλλαγή δώρων, η ανταλλαγή ανθρώπων που έχουν το ίδιο μεράκι και την ίδια χαρά με εμάς είναι ότι καλύτερο. Και την πρόεδρο του Φωτολίβους, του Πολιτιστικού Συλλόγου Φωτολίβους, κυρία Μαρία Τσιβανάκη, να ανταλλάξουμε το δώρο μας. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε όλους όσους βοήθησαν με το δικό τους μοναδικό τρόπο για να είμαστε εδώ σήμερα. Αύριο στις 7 η ώρα θα πραγματοποιηθεί παράκληση των Αγίων Αναργύρων από την Εκκλησιαστική Χοροδία του Ιερού Ναού και στις 8 θα ξεκινήσουν οι πολιτιστικές εκδηλώσεις με τραγούδια από τη χοροδία της τοπικής κοινότητας Φωτολίβους και παραδοσιακούς χορούς από το μικρό και μεσαίο τμήμα του Πολιτιστικού Συλλόγου και από το Πολιτιστικό Σύλλογο Καλής Βρύσης. Να είστε όλοι καλά. Το όνομά σου και την ιδιότητα που έχεις στο Σύλλογο για να γραφτεί, ξέρεις, από κάτω από το... Το όνομά μου είναι Πέρος Αναστάσιος και είμαι χοροδιδάσκαλος του Πολιτιστικού Συλλόγου Φωτολίβους. Τι είδαμε σήμερα? Σήμερα ήταν το πρώτο μέρος των πανηγυρικών εκδηλώσεων για τον εορτασμό του Ιερού Ναού των Αγίων Αργύρων. Είχαμε καλεσμένους τον Πολιτιστικό Σύλλογο Αιγύρου, Νομού Ροδόπης, και τον Λαογραφικό και Πολιτιστικό Σύλλογο Άνω Ινόη στο Κρασοχώρι, και μαζί με τον Πολιτιστικό Σύλλογο βγάλαμε ένα υπέροχο πρόγραμμα Θράκης για να τιμήσουμε εκείνη την όμορφη περιοχή. Αύριο ακολουθούν η δεύτερη μέρα των πολιτιστικών εκδηλώσεων, όπου θα έχουμε τη χοροδία του τοπικού του Δήμου Φωτολίβους, του τοπικού του Φωτολίβους, και φυσικά θα έχουμε και τα υπόλοιπα τμήματα του Πολιτιστικού Συλλόγου Φωτολίβους και τον Πολιτιστικό Σύλλογο Καλής Βρύσης. Και ευχόμαστε και θέλουμε να είστε όλοι εδώ και παρόν.